Τόσο σφιχτά που το πιάσε λογικό. Αύριο μπορώ να πιάσω το τηλέφωνο, δεν έχει σημασία. Ούτε στυλό θα μπορείς να πιάσεις Όσο αύριο. χρειάζεται, έχει ανοιχτή ακρόαση. Σωστά. Δεν ξέρω. Και κλειστάει. Πόσο έχω κάνει? 3 στο κάθε χέρι, αυτό είναι τέταρτο νομίζω. Στα 5 σταματά. Το πες στο χέρι. Πάρε πες. Δεν θέλω να κάνει πιο ξεκίνηση, δεν πειράζει. Αν είπαμε στον αέρα, εντάξει δεν πειράζει. Μετράμε τα αριστερό 2. Θα μετράω εγώ. Πιστράει, πάει το χέρι, κλάστε. Έλα. 3. Μαλάκα. 4. Άλλη μια δεν έχω. Θα κάνω ένα κρατηματάκι 5 δευτερόλεπτα μάλλον. Και κλάσαμε. Πέντε. Εντάξει.